με στόχο να προβάλλει το έτος Ελλάδας-Ρωσίας 2016, η Γενική Γραμματεία Ενημέρωσης και Επικοινωνίας φιλοξένησε στο περιπτερό της τη φετινή ΔΕΘ τρεις εκδηλώσεις. Την Κυριακή 11 Σεπτεμβρίου, ο ανταποκριτής του Ριανοβόση στην Ελλάδα, Γεννάντι Μέλνικ, συνομίλησε με τη δημοσιογράφο του πρακτορείου FM 104,9 στη Θεσσαλονίκη, Σοφία Προκοπίδου. Πολύ φιλική. Με ωραία θάλασσα. Με ωραία βουνά. Παράδεισο. Παρουσία κοινού, οι δύο δημοσιογράφοι αναφέρθηκαν στις σχέσεις των δύο λαών, ελληνικού και ρωσικού, επισημένοντας κομβικούς τομείς συνεργασίας και κοινής πορείας. Τη Δευτέρα 12/9, οι ηθοποιοί Ταμίλα Κουλίεβα και Δημήτρης Γεωργιάδης, προσκεκλημένοι της Γενικής Γραμματείας στη ΔΕΘ, έδωσαν ζωντανή συνέντευξη από το χώρο της έκθεσης στη ραδιοφωνική πολιτιστική εκπομπή Σάγκα του πρακτορείου FM. Το ίδιο βράδυ, οι δύο ηθοποιοί συμμετείχαν στο ειδικό τηλεοπτικό ένθετο για την 81η ΔΕΘ που παρουσίασε η ΕΡΤΡΙΑ σε απευθεία σύνδεση με το περίπτερο της Γενικής Γραμματείας. Στη διάρκεια της εκπομπής προβλήθηκε και το ειδικό σποτάκι που έχει ετοιμάσει η Γραμματεία για τον διαγωνισμό ζωγραφικής για παιδιά από τη Ρωσία που τρέχει μέχρι τα τέλη Οκτωβρίου. Генеральный секретариат информации и коммуникации Греции под эгидой ЮНЕСКО объявляет конкурс на лучший рисунок. В нем могут принять участие дети от 6 до 10 лет. А главным призом станет поездка в Грецию. И вы своими глазами сможете увидеть эту удивительную страну.